Αυτό κρεβάτι μου σηκώνομαι απευθείας για ψυγείο. Απότερο θηρίο σήμερα από για δύο. Η θύρα για μένα είναι κακό γουστό αστείο. Με φορείο για στον πάχο πλήτη στο νοσοκομείο. Τι θέλω να κοιτάω τις βιτρίνες τέλος. Το σάντουιτ του κόψα και ο πιγκυρίκος λέει. Πεινάω, πίνω το κάμπο, παίρνω away. Με παλάτι κατριά και είπε ok. Περιμένω πως και πως καμώ η εγγένεια. Αν δεν με νοιάζει δεν υπολογίσω αγένεια. Στο συγχύτιο του πέμπτης στο παιδί σου με οικογένεια. Άμα ξέρεις στηρίζω με στη δικιά σου φιλοξένεια. Δεν νιώθω τέλειο, θα τι να κάνω πες μου. Όσα συγκαλίσω να κρατήσω πες μου. Έχω κι όσοι και γι' αυτό τις ενοχές μου. Πες μου, μήπως θα πέσουν οι μετοχές μου. Η κοιλιά μου κάνει μουρ, μουρ, μουρ. Η νοχιά από το πρωί ένα κουλούρ, λουρ, λουρ. Η κοιλιά μου